Επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Θεοδωράκης Ευστράτιος, ο οποίος είναι ασφαλιστικός και επενδυτικός σύμβουλος στην Interamerican. Το θέμα είναι επαγγελματική και αστική ευθύνη. Είναι ένα θέμα το οποίο έρχεται σε άμεση συνέχεια με αυτά που είπε ο κύριος Αρής και θα δούμε ακριβώς τι σημαίνει αστική ευθύνη για τον ηλεκτρολόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ τη σχολή για την πρόσκληση. Ενδιαφέρον αυτά που μας είπε ο κύριος Αρής. Και με αφορμή την ενδιαφέρουσα αυτή εκδήλωση θα μιλήσω για την ασφάλιση επαγγελματικής αστικής ευθύνης τεχνικών. Λέγομαι Στράτος Θεοδωράκης. Είμαι ασφαλιστικός και επενδυτικός σύμβουλος τα τελευταία 22 χρόνια στην αγορά την ασφαλιστική. Επειδή η εποχή θέλει πάρα πολλές πιστοποιήσεις για όλους τους επαγγελματίες, και αυτό θα αναλύσουμε και λίγο πιο κάτω, έχω αρκετές πιστοποιήσεις, γιατί είναι πολύ σημαντικό και τις επιβάλλουν οι καιροί. Είμαι μέλος του Million Dollar Round Table από το 1999, είναι μια παγκόσμια ένωση χρηματοπιστωτικών επαγγελματιών. Είμαι financial planner από το 2000, πιστοποιημένος από την Τράπεζα της Ελλάδος. Είναι η καινούργια πια νομοθεσία για όλους τους επαγγελματίες αυτή, γιατί μέχρι εχθές το Υπουργείο Ανάπτυξης, που ήταν η εποπτούσα αρχή, να το πω έτσι, για το δικό μας κλάδο των ασφαλιστικών εταιριών, αυτό που λέμε οι παλιοί ασφαλιστές, μόνο και μόνο επειδή ήταν πολλά χρόνια, είχαν το να μπορούν αυτή την πιστοποίηση να λειτουργούν στο επάγγελμα. Πια αυτό έχει αλλάξει. Η Τράπεζα της Ελλάδας τα τελευταία 3 χρόνια είναι εποπτούσα αρχή, όπως και στις τράπεζες και στις ασφαλιστικές εταιρείες. Και είναι πολύ σημαντικό με όποιον έχετε σχέση επαγγελματία ασφαλιστικό σύμβουλο να έχει πιστοποίηση. Γιατί οι υπόλοιποι δεν θα υπάρχουν στην αγορά την επόμενη μέρα. Συνεργάζομαι με τον όμιλο Interamerican. Interamerican, ξέρουμε, πιστεύω όλοι, είναι μια ασφαλιστική εταιρεία από το 1969 στη χώρα. Από το 2001 όμως έχει γίνει πολυεθνικός όμιλος, ολλανδικός, και λέγεται Achmea. Είναι, για να καταλάβετε το μέγεθος της Achmea, όλη η Ελλάδα σε ασφάλιστα, σε όλους τους κλάδους και σε όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες, είναι γύρω στα 4 με 4,5 δις ευρώ. Ο τζίρος, να το πούμε έτσι. Η Achmea μόνη της έχει γύρω στα 20. Δηλαδή είναι περίπου 4 με 5 φορές μεγαλύτερη από τον ελληνικό τζίρο σε όλα τα κομμάτια της ασφάλισης. Όταν εμείς το 1821 σαν χώρα δίναμε μάχη για να εξαρτοποιηθούμε από τους Τούρκους, η Achmea 10 χρόνια πριν, το 1811, έκανε ασφάλιση στην Ολλανδία. Πάει να πει λοιπόν ότι έχει πάνω από 200 χρόνια εμπειρίας και γνώσης στο κομμάτι αυτό. Και εδώ, επειδή οι φερεγγιότητες είναι πολύ σημαντικές πια, το ακούμε τα τελευταία χρόνια με την κρίση στη χώρα, είτε από τους Σόιμπλε, Ντάισεμπλουμ κλπ. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να έχουμε και εικόνα το τι γίνεται στη χώρα μας και με τις εξελίξεις των πραγμάτων. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να είναι φερέγγια η εταιρεία στις ασφαλιστικές, γιατί σήμερα έχει καταντήσει δυστυχώς και με την κρίση να έχουν μπει πάνω από 100 ασφαλιστικές εταιρείες στη χώρα και ειδικά οι πιο πολλές είναι του εξωτερικού. Αυτό το λέω γιατί παίζει μεγάλο ρόλο πιο κάτω που θα δούμε για αυτούς τους επαγγελματίες που θα χρειαστεί και θα μπείτε σε αυτή τη διαδικασία, όπως είναι και η υπόλοιπη Ευρώπη, γιατί θα εναρμονιστούμε όλοι με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Ήδη έχει ξεκινήσει αυτό, μας είπε ο κ. Αρής προηγουμένως.
να είναι πολύ φερέγγια η εταιρεία η οποία θα έχουμε τα συμφέροντά μας, για να υπάρχει την επόμενη μέρα. Λίγα λόγια, η Inter-American έχει ο όμιλος Achmea δραστηριοποιείται στον κλάδο της υγείας με νοσοκομεία δικά της. Η Αθηναϊκή Κλινική είναι δικό της νοσοκομείο. Η Ευρωκλινική Αθηνών. Η Ευρωκλινική Πέργαμο. Έχει δικά της ασθενοφόρα. 25. 3 ελικόπτερα, 1 αεροπλάνο. Αυτό για να μεταφέρει πελάτες της που έχει στον χώρο της υγείας. Έχει ένα δίκτυο από 1.500 γιατρούς ιδιώτες σήμερα, συνεργαζόμενους. Μπορεί σε όλη την Ελλάδα, και αυτό μεγαλώνει το κομμάτι, γιατί και τα πράγματα βλέπουμε ότι πάνε και εκεί, ιδιωτικά. Στον κλάδο της ιατρικής βοήθειας, πιστεύω το γνωρίζετε όλοι, έχει πάνω από 220 οχήματα σε όλη την Ελλάδα και 140 σταθμούς. Σας δείχνω τον όγκο για να καταλάβετε τα μεγέθη που είναι πολύ σημαντικά στην εποχή μας. Γιατί οι εξελίξεις θα τις δούμε πιο κάτω. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε αρκετά πράγματα κάποιοι. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε κάποια πράγματα τώρα εδώ. Είναι πολύ σημαντικές. Έχει 1 εκατομμύριο πελάτες και έχει φτάσει να δίνει μέχρι σήμερα κάθε μέρα 1 εκατομμύριο ευρώ την ημέρα σε αποζημιώσεις. Θα δυσκολευτούμε να βρούμε άλλη εταιρεία να το κάνει αυτό. Στο θέμα μας. Τι είναι η αστική ευθύνη. Αστική ευθύνη εδώ στην Ελλάδα έχουμε μείνει αρκετά χρόνια πίσω σε σχέση με τους Ευρωπαίους και τον υπόλοιπο κόσμο και επειδή πια είμαστε ευρωπαϊκή χώρα, είναι πολύ σημαντικό να μπούμε σε αυτούς τους ρυθμούς για να μην μπούμε χαμένοι. Αυτό που γνωρίζουμε οι περισσότεροι πιστεύω είναι από το αυτοκίνητο. Η αστική ευθύνη ασφάλειας αυτοκινήτου. Δηλαδή όλοι έχουμε ένα αυτοκίνητο, άμα γίνει ένα ατύχημα, αυτός που φταίει είναι υποχρεωμένος η ασφαλιστική εταιρεία να πληρώσει τη ζημιά που θα προξενήσει. Είτε αυτή είναι υλική, στο αυτοκίνητο λέει του άλλου, είτε είναι σωματική βλάβη. Ή αναπηρία, ή ακόμα χειρότερα θάνατο. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι στην Ελλάδα πολλά χρόνια είναι υποχρεωτική ασφάλιση για την αστική ευθύνη του αυτοκινήτου. Δυστυχώς όμως μέχρι και σήμερα περίπου 1 εκατομμύριο αυτοκίνητα είναι ανασφάλιστα και κυκλοφορούν γύρω μας. Αυτό καταλαβαίνετε το μέγεθος της ζημιάς που μπορεί να προκαλέσει το οποιοδήποτε από αυτά και βέβαια την καταστροφή που μπορεί να φέρει ο οδηγός και στον άλλον αλλά και στον εαυτό του και την οικογένειά του. Γιατί δεν θα υπάρχει χρήμα να πληρώσει αυτή τη ζημιά που προξένησε. Θα σας πω ένα παράδειγμα, μέχρι το 2009 όλες οι ασφαλιστικές εταιρείες στην Ελλάδα είχαν όριο κάλυψης να πληρώσουν σε ένα ατύχημα μέχρι 500.000 ευρώ. Σήμερα, το 2015, αυτό έχει αλλάξει, έχει πάει στο 1 εκατομμύριο ευρώ αναθήμα. Δηλαδή, σε ένα τροχαίο το 9 και μέχρι το 9, που θα εμπλεκόταν 2 αυτοκίνητα με 3 τραυματίες με βαριές σωματικές βλάβες ή με γενικά σωματικές βλάβες. Η ευθύνη της ασφαλιστικής εταιρείας ήταν 500.000. Σήμερα, στο ίδιο ατύχημα, είναι τουλάχιστον 3 εκατομμύρια. Η ερώτηση είναι ότι αν μέχρι χθες οι εταιρείες, γιατί κατά καιρούς κλείνουν και το έχετε ακούσει πολύ, δεν μπορούσαν να πληρώσουν τα 500.000, θα μπορούν να πληρώσουν σήμερα τα 3 εκατομμύρια, ειδικά με την κρίση αυτή που περνάμε σαν χώρα, που η ρευστότητα είναι δύσκολη. Και αυτό το συνδέω με το προηγούμενο που σας είπα για τη φερεγγιότητα των εταιριών. Σας είπα προηγουμένως ότι η εποπτεία των ασφαλιστικών εταιριών είναι η Τράπεζα της Ελλάδος. Γίνονται συνέχεια από την Τράπεζα της Ελλάδος κινήσεις. Δυστυχώς όμως, ειδικά τα τελευταία χρόνια της κρίσης, έχουν βγει εταιρείες που υπάρχουν στη χώρα του εξωτερικού και είναι κάτι ρουμάνικες, βουλγάρικες, Γιβλαρτάρ. Μπορεί κάθε μέρα μαθαίνουμε και εμείς οι ίδιοι τι συμβαίνει με αυτές. Και δυστυχώς λόγω των φθηνών ασφαλίστων, πολλοί κόσμος πηγαίνει εκεί, αλλά δεν ξέρει τι του σημαίνουν. Τα πλοία. Αν δεν είναι ασφαλισμένο ένα πλοίο με αστική ευθύνη, δεν ξεκινάει. Δεν φεύγει από το λιμάνι. Ειδικά τώρα που έχουμε και καλοκαιρινή περίοδο και εμείς οι Έλληνες έχουμε και αρκετοί σκάφη, ταχύπλοα, μη ταχύπλοα, μικρότερα, μεγαλύτερα, jet ski. Είμαστε πια υποχρεωμένοι με την νομοθεσία να είμαστε ασφαλισμένοι σε αυτά τα σκάφη, μην προξενήσουμε κάποια ζημιά.
είτε αυτοί είναι σωματικές βλάβες, είτε είναι για την ρύπανση της θάλασσας. Αεροπλάνα. Δεν μπορεί να πετάξει ένα αεροπλάνο αν δεν είναι ασφαλισμένο. Τελευταία ακούμε πολλοί που πέφτουν αεροπλάνα, χάνονται ζωές ανθρώπινες, αποζημιώσεις πολλών εκατομμυρίων ευρώ. Να πούμε κάτι πιο απλό. Στο σπίτι μας, η νοικοκυρά, η οποία μπορεί να ξεχάσει το μάτι της κουζίνας ανοιχτό και να πάρει φωτιά. Και να επεκταθεί αυτή η φωτιά στο διπλανό σπίτι, στο από πάνω. Αυτό είναι αστική ευθύνη. Είναι υποχρεωμένη να πληρώσει τη ζημιά που έκανε. Και τη δικιά της, αλλά βέβαια και το άλλο. Σε μια πολυκατοικία, ο διαχειριστής που μπαίνει, δεν ξέρω κάποια προφανή είναι. Υπάρχει συμβόλαιο αστικής ευθύνης. Είναι υποχρεωμένος πια ο διαχειριστής να έχει συμβόλαιο αστικής ευθύνης. Γιατί? Γιατί θα βγουν επισκέπτες στην πολυκατοικία και μπορεί κάποια λάθη, κάποιες παραλήψεις του διαχειριστή να δημιουργήσουν πρόβλημα σωματικών βλαβών ή ακόμα και στα παρκαρισμένα αυτοκίνητα από κάτω μπορεί να φύγει ένα μάρμαρο, μπορεί να γίνει κάτι, ένα σίδερο, οτιδήποτε. Αυτό είναι αστική ευθύνη. Τα κόστη, για να έχετε και μια εικόνα, σε ένα σπίτι που έλεγα προηγουμένως, δεν ξεπερνάει τα 2 ευρώ τετραγωνικό για να είναι κάποιος κατοχυρωμένος για όλα αυτά. Και για το σπίτι και για την αστική ευθύνη. Για τη διαχείριση της πολυκατοικίας δεν περνάμε τα 100 ευρώ το χρόνο, τα ασφάλιστα. Είναι δηλαδή πολύ φθηνά, θέλω να πω, τα ασφάλιστα. Απλώς εξασφαλίζει πάρα πολύ τον άνθρωπο αυτόν και τη ζημιά που μπορεί να προξενήσει στον συνάνθρωπό του. Και μπαίνουμε στο δικό μας θέμα που είμαστε οι επαγγελματίες. Επαγγελματίες σήμερα είναι γιατροί, είναι δικηγόροι, είναι λογιστές. Είμαστε εμείς οι ασφαλιστικοί σύμβουλοι. Είσαστε εσείς. Είναι στελέχη επιχειρήσεων που με την υπογραφή τους μπορεί να κάνουν λάθος στην εταιρεία τους. Που δουλεύουν και να την πετάξουν έξω. Όλοι αυτοί πρέπει να έχουν αστική ευθύνη σήμερα. Ξέρετε, στα νοσοκομεία οι γιατροί, αν δεν έχουν συμβόλαιο αστικής ευθύνης, δεν μπορούν να χειρουργήσουν. Γιατί τους υποχρεώνουν τα νοσοκομεία. Βέβαια και τα ίδια τα νοσοκομεία έχουν συμβόλαιο αστικής ευθύνης. Εμείς οι ασφαλιστικοί σύμβουλοι έχουμε συμβόλαιο αστικής ευθύνης. Οι επαγγελματίες. Είμαστε υποχρεωμένοι. Και ερχόμαστε σε εσάς. Γιατί ασφάλεια αστικής ευθύνης? Γιατί η ασφάλιση καλύπτει την ευθύνη σας έναντι τρίτων για υλικές ζημιές ή σωματικές βλάβες που μπορεί να προκληθούν κατά την άσκηση της επαγγελματικής σας δραστηριότητας. Τόσο απλά. Το ανθρώπινο λάθος είναι πολύ σημαντικό. Γίνεται σε όλους τους χώρους. Το κόστος όμως αυτού, ποιος θα το πληρώσει? Θα νιώθουμε πολύ πιο ασφαλείς σαν επαγγελματίες να υπάρχει ένα συμβόλαιο σε μια φερέγγια ασφαλιστική εταιρεία για να μπορεί, εάν πράξει δικιά μας λάθος, παράληψη, οτιδήποτε έχει σχέση με την επαγγελματική μας δραστηριότητα, δεν πάει κάτι σωστά. Γνωρίζετε ότι η ασφάλιση της επαγγελματικής αστικής ευθύνης είναι υποχρεωτική σύμφωνα με τον νόμο από το 2010 3844, μας είπε ο κύριος Σαΐς προηγουμένως, για το 3982, για τα πρόστιμα. Εδώ υπάρχει αυτός ο νόμος, το 3844 του 10, πολλοί μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά ήδη υπάρχει, και είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε συμβόλαιο αστικής ευθύνης επαγγελματία. Ποιο είναι το νομικό πλαίσιο? Εδώ έχω 4 επαγγελματίες: υδραυλικούς, ψυχτικούς, ηλεκτρολόγους και τεχνητές καυστήρων. Αν εξαιρέσω τους υδραυλικούς, οι άλλοι έχουν σχέση με εσάς. Περισσότερο βέβαια ηλεκτρολόγοι. Βλέπετε, στους ψυχτικούς, το προεδρικό διάταγμα, το 1 του 2013 στο άρθρο 7, αφορά αυτή την ομάδα. Για σας είναι το 108 του 2013, αυτό που είπε ο κύριος Σαΐς προηγουμένως. Στο άρθρο 12. Δεν ξέρω αν διαβάζετε πιο κάτω, οι τελευταίοι. Οι ειδικότητες που αφορά είναι τεχνίτης ηλεκτρολόγος, αρχιτεχνίτης ηλεκτρολόγος, συντηρητής και εγκαταστάτες. Και βέβαια και οι τεχνίτες καυστήρων, με το αντίστοιχο προεδρικό διάταγμα 114 του 2012, το άρθρο 7,
και για αυτούς. Εδώ σας έχω βλέπουμε το σχετικό προεδρικό διάταγμα που δημοσιεύτηκε για τους ηλεκτρολόγους τεχνικούς. Για εσάς. Το 108. Είναι το φύλλο εφημερίδας κυβέρνησης. Έχουν σοβαρέψει πάρα πολλά τα πράγματα, είναι πολύ σημαντικό. Η Interamerican έχει συμβόλαια αστικής ευθύνης, μπορεί να προστατεύσει τον οποιοδήποτε επαγγελματία από εσάς και σας δίνει τη δυνατότητα να επιλέξετε κάλυψη ανάλογα με τον τζίρο που έχετε και βέβαια με ανώτατο όριο που μπορεί να φτάσει και μέχρι τις 750.000 ευρώ κάλυψη. Στην ουσία εξασφαλίζει και τη πολύ μεγάλη δουλειά που μπορεί να κάνετε. Και θα κλείσω με ένα απόφθεγμα του Βρετανού Πρωθυπουργού Winston Churchill. Εάν μπορούσα να το επιβάλλω, θα έγραφα τη λέξη ασφάλιση στην πόρτα κάθε σπιτιού και στο σημειωματάριο κάθε ανδρός που ασχολείται με τα κοινά. Γιατί είναι πεποίθησή μου ότι για μια πολύ μικρή θυσία οι οικογένειες και οι περιουσίες μπορούν να προστατευτούν από τις καταστροφές που θα τις έσβηναν για πάντα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ο κύριος Θεοδωράκης έχει βάλει μια άλλη οπτική, ενδεχομένως να υπάρχουν και ερωτήσεις πάνω σε αυτά τα θέματα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα λίγο να μας αναλύσετε, αναλύσετε πώς είμαστε εμείς καλυμμένοι, δηλαδή έχουμε κάνει ασφάλιση, είναι εντάξει. Τα ασφάλματα τα οποία μπορεί να έρθουν από εμάς θέλοντας ή μη. Ποιος θα βλέπει, ποιος θα εγκρίνει, πώς είμαστε σίγουροι να μας πληρώσει η ασφάλεια, έτσι. Γιατί αν εγώ, ας πούμε, έχω κάνει μια κακοτεχνία, δεν νομίζω ότι θα με καλύψει η ασφάλεια. Μέχρι τι σημείο φτάνουμε? Η κακοτεχνία καλύπτεται. Η ασφάλεια για αυτό το λόγο γίνεται. Καλύπτει τις κακοτεχνίες. Καλύπτει ό,τι έχει σχέση με το επάγγελμά σας νόμιμα, όχι παράνομα, και να είστε πιστοποιημένοι όμως. Δηλαδή δεν θα καλύψει κάποιον ηλεκτρολόγο ο οποίος δεν είναι πιστοποιημένος. Φαντάζομαι δεν θα έχει υπογράψει και για τίποτα αυτός ο ηλεκτρολόγος, έτσι κι αλλιώς. Κανένας επαγγελματίας σήμερα δεν είναι καλυμμένος. Και εγώ, άμα δεν έχω δίπλωμα, δεν μπορώ να οδηγήσω. Μπορεί να με δει στον δρόμο να οδηγάω. Αλλά άμα θα κάνω ατύχημα, θα έχω τις κυρώσεις. Θα στείλει δηλαδή άκυρωση. Τα γνωρίζουμε αυτά. Ο μεθυσμένος δεν έχει δίπλωμα. Έτσι. Και η άλλη χρήση, δηλαδή κάναμε το ΙΤΑΧ φορτηγό, το φορτώσαμε πάνω και το κάναμε φορτηγό, αυτά τα τρία μόνο δεν καλύπτονται πια. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Άρα λοιπόν και στο δικό σας αντικείμενο, στο δικό σας επάγγελμα, είναι πολύ σημαντικό από τη στιγμή που είστε πιστοποιημένοι και νόμιμοι, καλύψτε κανονικά. Και ένα ακόμα παράδειγμα, ο γιατρός, ο χειρουργός, ο οποίος και αυτός έχει αστική ευθύνη. Πρέπει να κάνει αναισθησία σε ένα χειρουργείο. Αν τον πάρει τον ασθενή στο ιατρείο του και τον σφάξει, χωρίς αναισθησία, δεν θα τον καλύψει το συμβόλαιο του. Πρέπει να πληρούμε τις προϋποθέσεις που πρέπει. Το είπε και ο κύριος Σαρής προηγουμένως. Γιατί πια εναρμονιστήκαμε με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Άσχετα αν το ξέρουμε ή όχι. Ο νόμος δεν μας προστατεύει άμα δεν τον γνωρίζουμε. Είμαστε υποχρεωμένοι να γνωρίζουμε τους νόμους. Και εδώ θέλει γνώση. Η γνώση είναι δύναμη, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να μην έχουμε ερωτηματικά την επόμενη μέρα. Μιλάω για τους επαγγελματίες. Οι υπόλοιποι δεν θα υπάρχουν στον χώρο. Συγγνώμη. Με την αστοχία υλικών τι γίνεται? Καλύπτεται και αυτό. Υπάρχει κάποιο παράδειγμα, γιατί εντάξει είναι σχετικά καινούριο, παρόλο που είναι από το 2012. Έχετε κάποιο παράδειγμα, γιατί δεν έχω ακούσει κάποιον, όχι ότι έχει γίνει, να καλυφθεί? Σας έχει τύχει κάτι? Να μας πείτε έτσι, μια περίπτωση, οτιδήποτε. Επειδή οι νόμοι είναι καινούργιοι στην Ελλάδα και επειδή οι ασφαλιστές οργανώνουν την επόμενη τους μέρα και με την οτροπία που βλέπουμε στον κόσμο, ξέρετε, πρέπει να βγάλουν ένα συμβόλαιο για να το πουλήσουν. Αν δεν το πουλήσουν, δεν θα το βγάλουν. Εδώ λοιπόν είναι όριμη πια η εποχή μας να μπορέσουμε να βγούμε στη διαδικασία αυτή. Τα συμβόλαια αυτά δεν έχουν πολλά χρόνια για το δικό σας το αντικείμενο. Για γιατρούς μπορώ να σας πω, που είναι πιο παλιό ο νόμος, αλλά ακόμα δεν έχουμε εικόνα για να σας πούμε νούμερα για το δικό σας το επάγγελμα. Το σίγουρο είναι να μην συμβεί. Γιατί άμα θα συμβεί, είναι σαν το αλεξίπτωτο, πρέπει να το έχουμε πάνω μας.
άμα είναι να φύγουμε από το αεροπλάνο. Γιατί μετά δεν μπορούμε να κάνουμε. Αρκεί να ανοίξει το αλεξίπτωτο. Άμα το έχουμε, θα ανοίξει. Άμα δεν το έχουμε, δεν θα ανοίξει. Πάντως επιτρέψτε μου, εγώ ακόμα έχω αμφιβολίες. Έχω κάνει όντως μια αστική ευθύνη σαν καυσέρατζης, αλλά θα κάνω, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι θα με καλύψει. Και πολύ καλά την έχετε και να την κρατήσετε. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα με καλύψει όμως, ακόμα. Θα σας πει ασφαλιστής. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις. Αλλά η αλήθεια είναι ότι όταν κοιτάς ένα ασφαλιστήριο υπάρχουν χιλιάδες ερωτήσεις. Και νομίζω ότι δεν είναι η ώρα να τις καλύψουμε όλες. Σωστά. Απλά σκεφτόμενος τι καλύπτει και τι δεν καλύπτει μια αστική ευθύνη, λέω, έχω κάνει μια εγκατάσταση το 2005 και ασφαλίζομαι το 2010 και το 2011 προκύπτει πρόβλημα. Καλύπτεται ο τεχνικός για αυτή την εγκατάσταση που κάνει το 5 αλλά ασφαλίστηκε. Άμα από το 5 έχει αστική ευθύνη, φυσικά. Όχι, το 10 έκανε αστική. Αυτό είναι συμβόλαιο για τα προηγούμενα, δεν καλύπτονται. Εάν επανειλημμένος ο συγκεκριμένος τεχνίτης κάνει λάθη, συνεχίζει να τον καλύπτει η ασφάλεια. Αν είναι πολύ σοβαρά τα λάθη του, κάποια στιγμή όχι. Δεν θέλουν οι εταιρείες, όχι μόνο στο δικό σας το χώρο, σε όλους τους χώρους. Είναι στις γενικές ασφαλίσεις, αν έχετε ακουστά γενικές ασφαλίσεις και ασφάλειες ζωής και υγείας, ο κλάδος γενικών ασφαλίσεων, που είναι αυτοκίνητα, αστικές ευθύνες, πυρασφαλιστήρια κλπ., μπορεί η ασφαλιστική εταιρεία τον κακό οδηγό να τον διώξει, δηλαδή να κάνει συνέχεια τρακαρίσματα, τον κακό γιατρό που κάνει συνέχεια χειρουργία προβλήματα μπορεί να τον διώξει, του στέλνει μια επιστολή και δεν το ανανεώνει το συμβόλαιο. Οπότε λοιπόν και στο συμβόλαιο αυτό τη αστική ευθύνη μπορεί να το κάνει και σε εσά. Αν είναι κακό επαγγελματία. Ευχαριστώ πολύ. Κάποιος άλλος κύριος, κυρία. Δεν ξέρω, εσείς τώρα δεν είστε κάτι. Που με κατόπιν καταγγελίας μια παράβλεψη ή αστοχία ή θυλμένο και βγαίνει πόρισμα και βγαίνει το ποσό. Εφόσον υπάρχει πόρισμα ότι έγινε κάποιο λάθος, αποζημιώνει η εταιρεία. Φυσικά. Και αυτό το λόγο κάναμε το συμβόλαιο. Αυτό είναι ο λόγο που γίνεται ένα συμβόλαιο. Γιατί το λάθος μας. Μπορεί να υπάρχει κάποιο ψηλό γράμμα που να λέει ότι εφόσον έγινε παράβλεψη, δεν αγνόησε τον νόμο, δεν σε αποζημιώνει. Θα σας απαντήσω γι' αυτό. Ξέρετε, στην Ελλάδα έχουμε μάθει αυτά τα ψηλά γράμματα πια με την ευρωπαϊκή τουλάχιστον νομοθεσία τα διαβάζουμε. Είναι πολύ μεγάλη. Το θέμα είναι να μπούμε στη διαδικασία να το διαβάσουμε. Περισσότερο κόσμο δεν διαβάζει. Είναι λοιπόν σημαντικό τουλάχιστον να εμπιστευτούμε επαγγελματίες ασφαλιστικούς συμβούλους να διαβάζουν αυτοί για μας. Γιατί αν δεν χτίσουμε την εμπιστοσύνη, το ξέρετε όλοι αυτό, σαν επαγγελματίας και ο πελάτης δεν θα έρθει σε εσάς αν δεν χτίσετε μια εμπιστοσύνη μαζί του. Πρέπει λοιπόν να πιστοποιούμε καθημερινά ότι είμαστε επαγγελματίες, να το δείχνουμε και μέσα από πολύ συγκεκριμένες κουβέντες να μαθαίνουμε αυτό που πρέπει για αυτό που ζητάμε. Δεν θα γίνετε ασφαλιστές εσείς, ούτε εμείς ηλεκτρολόγοι. Έτσι δεν είναι. Πρέπει λοιπόν ο καθένας να είναι στον τομέα του, άρα είναι σημαντικό. Αυτό δεν υπάρχει πια. Αυτό γίνεται τώρα. Αυτό σας λέω, ότι πια τα πράγματα σοβαρέψανε και είναι πολύ σημαντικό να μπούμε σε διαδικασίες τέτοιες που στο παρελθόν δεν τις γνωρίζαμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε ερώτηση. Έχετε κάποια εικόνα, γιατί είναι σχετικά καινούργια νομοθεσία, υποχρεωτική ασφάλιση αστικής ευθύνης για τους επαγγελματίες, αυτά που μας δείξατε τα επαγγέλματα. Έχετε μια εικόνα με νούμερα περίπου πόσοι είναι ασφαλισμένοι με βάση το... Επειδή είναι καινούργια τα συμβόλαια που βγήκαν τώρα στην Ελλάδα, είναι πολύ λίγοι ασφαλισμένοι. Τώρα ξεκινάει στην ουσία από τους επαγγελματίες. Και γι' αυτό ήρθα και εγώ εδώ να μιλήσω, που με προσκαλέσατε. Είναι πολύ σημαντικό και ίσως είναι και η αφετηρία για τη σχολή σας, αν μπορεί αυτό να μεταδοθεί ακόμα πιο πολύ στους επαγγελματίες. Πολλοί κόσμοι δεν το ξέρει. Εμείς αυτή τη δουλειά κάνουμε. Ενημερώνουμε από τη μια, αλλά από την άλλη εξασφαλίζουμε το επαγγελματικό μέλλον των επαγγελματιών. Να μην έχουν ερωτηματικά και προβλήματα. Μια ερώτηση ακόμη. Πώς βγαίνει το κόστος ανάλογα με το επάγγελμα? Δεν είναι ακριβό. Λόγο βγαίνει με το τζίρο που κάνει. Με το τζίρο και το κεφάλαιο κάλυψης που ζητάει ο καθένας να καλυφθεί. Ανάλογα τις δουλειές που κάνει. Ό,τι ζητήσει. Ναι, φυσικά. Μέχρι 750.000 ευρώ, αν κρίνει ότι ο τζίρος του μπορεί να έχει τέτοιο κίνδυνο κάλυψης, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να το δώσουμε. Το ελάχιστο που μπορεί να καλύψει. Από 100.000 ευρώ κάλυψη.
από 100. Μέχρι Τι 750. κόστος έχει αυτό, τι κόστος έχει, πρέπει να πληρώσω. 300 ευρώ το χρόνο είναι το κόστος των 100.000 ευρώ. Είναι πολύ φτηνό, δηλαδή ούτε 1 ευρώ την ημέρα είναι. Πιο κάτω από το 100 μπορεί να πάμε. Όχι, είναι το minimum κεφάλαιο που μπορεί να δώσει. Γιατί τα πρόστιμα που είδαμε τον νόμο δεν φτάνουν ποτέ 100.000. Γιατί να πάω, ας πάω στις 10, στις 20. Δεν είναι, αν καταλάβατε, δεν είναι μόνο το πρόστιμο. Εντάξει. Να σας διορθώσω λίγο, δεν είναι μόνο το πρόστιμο που θα πληρώσετε, είναι και αν θα έρθετε στο σπίτι μου και κάνετε ζημιά, θα πρέπει να πληρώσετε και τη ζημιά που κάνετε σε μένα. Για να σας κάνω αγωγή εγώ. Άρα η ασφαλιστική εταιρεία πληρώνει και τη ζημιά που κάνετε σε μένα. Καταλάβατε. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Και να ρωτήσω και κάτι τελευταίο πάνω σε αυτό που ρώτησα. Η νομοθεσία προβλέπει κυρώσεις για αυτούς που δεν ασφαλίζονται αφού είναι Για όλους τους υποχρεωτικό. επαγγελματίες, φυσικά. Είτε με πρόστιμο, θα το δούμε πιο κάτω γιατί τώρα εναρμονίζονται αυτά. Δεν είναι τελειωμένα, δεν έχουμε ακόμα αποτελέσματα, αλλά μπορεί πιο κάτω να δούμε και ποινές φυλάκισης, δηλαδή είναι και ποινικό. Ένα παράδειγμα, να σας πω μια που λέτε αυτό, στους γιατρούς, που οι γιατροί ξέρετε είναι και λίγο ιδιαίτεροι, γιατί θεωρούν τους εαυτούς τους θεούς, δεν κάνουν ποτέ λάθη. Επίσημα έχουμε 6.000 ιατρικά λάθη στην Ελλάδα. Αυτά είναι τα επίσημα. Αυτά δηλαδή που έχει βγει ο κόσμος και τα έχει καταγγείλει, έτσι. Πρόσφατα διάβασα στον τύπο ότι ένας γιατρός από το 2001 που ήταν γυναικολόγος με ευτήρας, που δυστυχώς πέθανε και το μωράκι και η μαμά, μετά από 14 χρόνια, δηλαδή σήμερα, το 2015, επιδικάστηκε τελικά η υπόθεσή του. Πήγε κοντά στα 600.000 ευρώ το κόστος της αποζημίωσης. Δεν μιλάω, που μπορείτε να το φανταστείτε αυτό, τα κόστη που πλήρωσε αυτός ο άνθρωπος στα δικαστικά. Είτε ποινικό είτε αστικό, γιατί έχει 2 δικαστήρια. Δεν ξέρω αν σας ανοίγω λίγο το μυαλό, αλλά είναι πολύ σημαντικό να καταλαβαίνετε ότι δεν είναι μόνο το πρόστιμο που σας είπε ο κύριος Σαρής. Αυτά 1.500 ευρώ και 2.000 θα τα βρείτε. Αυτά που σας λέω εγώ είναι τα πολύ σημαντικά. Που πολλοί κόσμοι δεν τα γνωρίζει. Και είναι σημαντικό να έχουμε ένα συμβόλαιο για να μην έχουμε τέτοιες ανησυχίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Ευχαριστούμε κύριε Θεοδωράκη. Ο επόμενος